Να δείξουμε κάποια μάκρο. Τα οποία είναι για μένα απαραίτητα. Δεν ξέρω αν παίζετε με αρένα 1, 2, 3 ή με modifier ή κάτι τέτοιο. Θα δείξω πολύ απλά βασικά πράγματα, ούτως ώστε να μπορείτε όλοι να τα καταλάβετε και πιστέψτε με, λειτουργούν για Gladiator DK. Αυτά που σας δείχνω σήμερα λειτουργούν για Gladiator DK και λειτουργούν και για βασικά και για βασικούς αρχάριους παίχτες. Πάμε παρακάτω. Πρώτα απ' όλα, σε όλα σας τα skills που θα χρησιμοποιείτε, όπως Chains of Ice, Fastering Strike, Plague Strike, Necrotic Strike, Death Coil, Scared Strike, Blood Strike, ακόμα Asphyxiate, Stun, οτιδήποτε, Death Strike, Icy Touch, θα φτιάξετε ένα μάκρο όπως είναι εδώ. Show Tooltip ή Show είναι ό,τι θέλετε βάζετε, είναι το ίδιο πράγμα. Το όνομα του skill, να δείξουμε λίγο πως μπαίνει το όνομα του skill. Δεν χρειάζεται να κάνω skills, θέλω Chains of Ice, γράφω λοιπόν Show, πηγαίνω στο spellbook μου, πατάω Shift και κλικ, επομένως πηγαίνει κατευθείαν χωρίς να γράφω, χωρίς τίποτα. Cast Chains of Ice, πάλι το spell, και από κάτω slash pet attack, κολλητά. Αυτό γιατί γίνεται? Γιατί το pet μας όταν επιτιθόμαστε, τέλος πάντων, καταλάβατε τι θέλω να πω, έχει μια μικρή καθυστέρηση του στυλ 3 με 4 δευτερόλεπτα για να αλλάξει target. Αυτό είναι πάρα πολύ και δεν το θέλουμε. Επομένως, κάθε φορά που κάνουμε ένα skill, αλλάζουμε λέμε στο pet μας να αλλάξει target και του λέμε ότι εμείς είμαστε αλλού, βαράμε άλλον παίχτη, επομένως πήγαινε και βάρα τον απλά. Πάμε σε άλλο. Όχι. Θα σας το δείξω αυτό. Death Pact. Είναι το heal μας. Είναι το μεγάλο μας heal. Show Tooltip, Death Pact, έτσι όπως το έδειξα πριν, Shift και Click. Cast Raise Dead, Shift και Click, υπάρχει το skill, παιδιά. Slash Cast Death Pact. Αυτό τι κάνει? Σε περίπτωση που δεν έχω το minion μου, τέλος πάντων, δεν μπορώ να σας το δείξω τώρα. Σε περίπτωση που δεν έχω το minion μου, θα βγάλει το minion και αμέσως θα το κόψει το μισό life και θα μου κάνει heal. Είναι instant, είναι ένα κουμπάκι, το πατάμε μία φορά και κάνει τη δουλειά του. Σε περίπτωση που έχω ήδη το minion μου ζωντανό, το pet μου, και πάλι θα του κόψει το μισό life χωρίς να προσπαθήσει να κάνει κάτι άλλο. Ωραία. Οπωσδήποτε αυτό. Έχω ξεχάσει, όπως βλέπετε εδώ, να γράψω δίεση. Είναι Shift και 3 η δίεση, έτσι. So και Necrotic Strike. Αυτό τι μας κάνει? Αυτό συνδυάζει το talent μας, το Blood Tap, με το Necrotic Strike. Επομένως, κάθε φορά που θέλουμε μια ρούνα, δεν χρειάζεται να πατάμε το Blood Tap πρώτα, να μας δημιουργήσει μια ρούνα και μετά το Necrotic Strike. Επομένως, πατάμε μόνο το Necrotic Strike και το κάνει αυτόματα. Και μας δίνει συνέχεια απανωτές ρούνες όσο έχουμε 12 Blood Taps στακαρισμένα στον χαρακτήρα μας. Πάμε στο Lichborn. Στο Lichborn είναι ένα άλλο heal. Θα σας πω και τι ακριβώς πρέπει να προσέξετε στο Lichborn. Γράφετε αυτό
Show tooltip Lichborn, cast Lichborn, cast target is on player, κλείνει παρένθεση, death coil. Αυτό τι κάνει, σημαδεύει τον εαυτό μας, πατάει το Lichborn, μας κάνει undead δηλαδή και μας χιλάρει με τον death coil. Προσέξτε πάρα πολύ, μα πάρα πολύ όμως, το εξής, την εξής μπαγκιά μπορούμε να πούμε. Μην το κάνετε εάν δεν έχετε runic power. Αν είστε στο 10, 20, 30 runic power, 50 runic power, μην το κάνετε. Βαρέστε 2-3 φορές να γεμίσετε μέχρι να φτάσετε 100% runic power και τότε κάντε το. Πιστέψτε με 100% runic power μπορείτε να χιλάρετε όλον τον εαυτό σας. Αν το κάνετε με πολύ λίγο runic power θα πάρετε πολύ λίγο heal και επομένως θα σας τελειώσει το runic power, δεν θα μπορείτε ούτε να καστάρετε ούτε τίποτα. Θα είναι ένα άχρηστο skill πλέον. Πάμε παρακάτω, τι άλλο μπορώ να δείξω. Το burst, το οποίο είναι πάρα πολύ καλό. Show tooltip summon gargoyle, να μας δείχνει λοιπόν το... ναι, ξέχασα να σας πω, το show tooltip σημαίνει να μας δείχνει το cooldown πιανού skill. Δηλαδή, μόλις βάλω εγώ εδώ, κοιτάξτε πόσα skills έχει μέσα. Έχει Unholy Frenzy, έχει Tyrannical Gladiators, Badge of Victory, έχει Summon Gargoyle και έχει και Horn of Winter. Παρ' όλα αυτά, εμένα μου δείχνει το cooldown του Summon Gargoyle. Επομένως, γιατί έχω βάλει Show Tooltip Summon Gargoyle. Αν το αλλάξω αυτό και βάλω Horn of Winter, θα μου δείχνει το cooldown του Horn of Winter. Πάμε παρακάτω, τι κάνει αυτό. Αυτό μας ανοίγει το Unholy Frenzy. Unholy Frenzy, θα σας πω μισό λεπτό τι κάνει ακριβώς, να σας το δείξω και στο spellbook. Unholy Frenzy μας δίνει στην ουσία ένα buff για 30 δευτερόλεπτα που μας αυξάνει το haste κατά 20%. Πολύ δυνατό spell, παιδιά. Παρ' όλα αυτά δεν το βλέπετε στο δικό μου γιατί έχω ένα glyph, θα σας εξηγήσω. Το skill το συγκεκριμένο, όταν το κάνουμε κάθε δευτερόλεπτο χάνουμε ένα ποσοστό της ζωής μας. Δεν το θυμάμαι ακριβώς γιατί σας λέω το έχω σε glyph, οπότε δεν μπορώ να σας το δείξω. Μετά τι κάνει, μας ανοίγει το Tyrannical Gladiators Band of Victory και αυτό, για να ξέρετε, πηγαίνετε shift και click πάνω στο trinket. Shift και click πάνω στο trinket. Δεν είναι τίποτα, είναι πανεύκολο. Αυτό τι κάνει, use increase strength by 2.881 για 20 δευτερόλεπτα. Μας δίνει 2.881 strength για 20 δευτερόλεπτα. Μετά, αμέσως μετά εμφανίζει το gargoyle μας, έρχεται από ψηλά αυτό που βαράει και μας κάνει το buff για να το πάρει και το gargoyle, το Horn of Winter, για να του δώσει περισσότερο agility, περισσότερο attack power. Και τι λέω agility. Αυτά ήταν τα κύρια. Το κύριο, να δείξουμε λίγο και τα glyphs που δεν σας είπα. Τα glyphs μου είναι ως εξής. Ως major, ως κύρια δηλαδή, glyph of icy touch. Είναι φοβερό γιατί εγώ συγκεκριμένα δεν ξέρω αν εσείς τους βρίσκετε, παιδιά, αλλά συναντώ πάρα πολλούς priest. Και ως γνωστόν με τους priest έχουμε λίγο πρόβλημα με τις ασπίδες τους. Έρχεται λοιπόν αυτό το glyph να μας πει ότι μπορεί να κάνει dispel την ασπίδα του priest ή οποιοδήποτε άλλο, έτσι. Σας μιλάω για εμένα, εγώ συγκεκριμένα το έχω μόνο και μόνο για αυτό το λόγο. Κάνει dispel την ασπίδα του priest. Δεν είναι 100% σίγουρο ότι θα το κάνει, όμως μπορούμε να το σπαμάρουμε. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Glyph of Unholy Frenzy.
Είναι αυτό που σας έλεγα, ότι κάνει damage per second όταν το ανοίγουμε. Με αυτό το glyph δεν μας κάνει damage. Δεν παίρνουμε μείωση ζωής όταν έχουμε ανοιχτό αυτό το buff. Πάμε παρακάτω. Anti-Magic Shell απορροφάει το 100% της μαγείας του Warlock, Mage και οποιοδήποτε μάγο έχουμε απέναντί μας. Horn of Winter δευτερεύοντα, αυτά δεν έχουν σημασία, είναι καθαρά στην επιλογή σας, παιδιά. Horn of Winter είναι που έχει κάτι χιονάκια όταν το κάνω πάνω από τον παίχτη μου. Εμένα προσωπικά μου αρέσει. Είναι αυτό το οποίο όταν το death grip που θα κάνω, το τράβηγμα, αποτύχει για οποιοδήποτε λόγο, έχω σε cooldown. Το cooldown του φεύγει. Δεν μπορώ να το ξανακάνω ανά πάσα ώρα και στιγμή. Και αυτό είναι ένα corpse explosion, το οποίο δεν είναι τίποτα παρά ένα εφέ. Αυτό είναι ένα ωραίο glyph σε περίπτωση που δεν είστε με το Lichborn και μπορείτε να πείτε ότι σε περίπτωση που δεν είστε με το Lichborn, δηλαδή δεν το χρησιμοποιείτε το Death Coil για heal, αλλά μόνο για damage, και έχετε κάποιον φίλο τον οποίο τον ανεβάζετε ή κάτι τέτοιο, μπορείτε να του βάλετε μια σπίδα. Αυτό κάνει αυτό το glyph, το Glyph of Death Coil. Πάρα πολύ χρήσιμο spell, Death and Decay, κάνει slow 50% σε όποιον ακουμπήσει. Πάρα πολύ καλό. Αυτά. Και κάτι τελευταίο. Να σας δείξω ένα πάρα πολύ βασικό rotation, πολύ βασικά πράγματα, παιδιά. Είπαμε ότι για περισσότερα και πιο αναλυτικά, για πιο προχωρημένους, θα κάνω ένα άλλο βιντεάκι κάποια στιγμή. Πώς ξεκινάμε? Ξεκινάμε πάντα με ένα Icy Touch ή αλλιώς ένα Change of Ice. Κοιτάξτε να δείτε λίγο αυτό που σας έλεγα, ότι το pet μου βαράει αυτό το παίχτη. Εάν εγώ κάνω κάποιο spell το οποίο δεν του έχω βάλει το glyph, κοιτάξτε το μάκρο, κοιτάξτε πόση ώρα κάνει να έρθει. Το βλέπετε? Γύρω στα 4 δευτερόλεπτα. Εάν εγώ όμως κάνω ένα Acid Chain εδώ, φεύγει κατευθείαν γιατί έχει το pet attack. Και θυμηθείτε ότι το πατάω μία φορά μόνο. Επομένως, πάμε να δείξουμε λίγο το βασικό rotation. Ας πούμε λοιπόν ότι ξεκινάμε με ένα Icy Touch και κάνουμε Fastening Strike. Έχω τις ρούνες εγώ, προκειμένου να μας γίνουν 4 ρούνες, παρακολουθήστε εδώ, 4 ρούνες Death Runes. Εάν έχω Death Coils πάνω μου, εννοείται ότι πρέπει να τα ρίξω. Ωραία. Μετά, όπως είμαι, μπορώ να κάνω ένα Blood Boil, ούτως ώστε όλοι να πάρουν. Βλέπετε ότι και ο δίπλα πήρε τις αρρώστιες, και αυτός και αυτός. Και μετά απλά μπορώ να ξεκινήσω, παιδιά, να βαράω Necrotic Strike και ταυτόχρονα Death Coils, προκειμένου να κάνω όσο το δυνατόν περισσότερο damage και να στακάρω ρούνες. Θυμηθείτε ότι να δω πόσο έχω στακάρει εδώ. Έχω στακάρει μόλις 300.000, 400.000. Δεν είναι πολύ, παιδιά.
Θυμηθείτε ότι το Fastering Strike μας κάνει τις ρούνες μας Death ρούνες. Ωραία, άρα το χρειαζόμαστε πάρα πολύ. Οπότε όταν δείτε ότι μία ρούνα από Death Rune πηγαίνει να γίνει πηγαίνει να γίνει Blood και οτιδήποτε, απλά έτσι όπως είναι δηλαδή κανονικά μου οι ρούνες, έτσι, Fastering Strike again, και έχω 4 Death Runes με τη μία, όπως βλέπετε γίνονται Death Runes. Και μπορώ να ανοίξω τα Necrotic Strike πάνω μου και αν έχει healer ο άλλος απλά χάθηκε. Ορίστε, μέσα σε 2 λεπτά, ένα λεπτό, ούτε ένα λεπτό, 30 δευτερόλεπτα, 500.000 heal absorption. Λοιπόν, επομένως θυμηθείτε, Fastering Strike για να κάνω τις ρούνες μου Death Runes, Blood Boil για να απλώσω τις αρρώστιές μου όταν ήδη έχω, δηλαδή μπορούμε να ξεκινήσουμε με ένα, κοιτάξτε ας πούμε, αυτός ο τύπος έχει αρρώστιες, δεν είναι δικές μου αυτές, είναι του Alunnu Decay, αυτός δεν έχει αρρώστιες, είναι του Alunnu Decay. Ωραία. Λοιπόν, επομένως μπορώ να κάνω ένα Outbreak, είναι αυτό που εξαπλώνει, δίνει κατευθείαν όλες μου τις αρρώστιες. Ωραία, τις έχουμε. Και Blood Boil. Κοιτάξτε τι έγινε. Όπως βλέπετε όλοι έχουν όλες. Το βλέπετε. Και αυτός έχει όλες μου τις αρρώστιες. Και αυτός, και αυτός, και αυτός. Θυμηθείτε, μην σπαμάρετε το Blood Boil, μην το πατάτε συνέχεια. Δεν θέλετε να το πατήσετε συνέχεια, θέλετε να το πατήσετε μία φορά ούτως ώστε όλοι γύρω σας να έχουν τις αρρώστιες. Εκτός και αν είστε σε RPG, σε RPG θα χρειαστούν αρκετές φορές, γιατί νομίζω μέχρι maximum 3 άτομα πιάνει. Δεν το θυμάμαι αυτή τη στιγμή, αλλά νομίζω ότι πιάνει μέχρι maximum 3 άτομα. Λοιπόν, αυτό ήταν το βιντεάκι, παιδιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω να σας βοήθησα. Ό,τι απορίες έχετε μπορείτε να μου σχολιάσετε από κάτω ή να μου στείλετε mail ή να με βρείτε στο ελληνικά γιατί έτσι. Όχι, στο ελληνικά γιατί έτσι είναι το blogspot μου με διεύθυνση e-pavla-hasapis.blogspot.gr. Από μένα γεια σας. Μην ξεχάσετε, αν θέλετε, subscribe μάλλον, συγγνώμη, comment, like, βοηθάει πολύ. Ευχαριστώ πολύ, γεια σας.